Καλησπέρα σε όλους. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία και ας ελπίσουμε το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα να είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να βιώσουμε από θέμα δουλειάς, από θέμα προσωπικής ευχαρίστησης, οτιδήποτε. Χρόνια πολλά σε όλους αρχικά. Εγκαινιάζουμε την καινούργια χρονιά με ένα νέο τρόπο επικοινωνίας μαζί σας, έτσι ώστε για να μπορούμε να ανταλλάζουμε απόψεις και διάφορα θέματα που αφορούν τον κλάδο του ταξί γενικότερα, που έχουν να κάνουν με την νομοθεσία και βέβαια με ό,τι πιο καινούργιο είτε τεχνολογικά μπορεί να βγει, είτε ό,τι έχει να κάνει με θέματα οικονομικής φύσης, εκτός από φορολογία δηλαδή, το πώς μπορούμε να δουλέψουμε στα οχήματά μας κτλ. Ελπίζω να ακούγομαι καλά. Για τους καινούριους φίλους που με βλέπουν πρώτη φορά, ας συστηθώ. Λέγομαι Καρβέλας Νεκτάριος. Είμαι υπεύθυνος της εταιρείας Infojoro Software. Η εταιρεία με έδρα το Αίγυο δραστηριοποιείται στον κλάδο του ταξί σε όλη την Ελλάδα από το 1997 με περίπου γύρω στα 65 κέντρα σε εγκατεστημένη βάση με πάνω από 8.000 οδηγούς ταξί. Η εταιρεία μας ασχολείται, εκτός φυσικά από τον κλάδο της μηχανογράφησης του ταξί, ασχολείται με όλο το κομμάτι της τηλεματικής, της αυτόματης διαχείρισης των κλήσεων και βεβαίως τα οικονομικά στοιχεία, ό,τι έχει να κάνει με τη διαχείριση της εργασίας σας, είτε είναι από την πλευρά του κέντρου, είτε είναι από την πλευρά του οδηγού σαν αυτόνομη μονάδα. Καλησπέρα σε όλους που μπαίνουν μέσα, χρόνια πολλά. Αυτό λοιπόν που θέλω να συζητήσουμε σήμερα και θα ήθελα να σας μιλήσω πρόσωπο με πρόσωπο για κάποια πράγματα που ακούγονται και ξεκινάμε την καινούρια χρονιά βέβαια με το θέμα της φορολογίας. Το θέμα που καίει όλους, που έχει να κάνει με την εγκατάσταση, με την υποχρεωτικότητα της εγκατάστασης POS, επαγγελματικό λογαριασμό, IRIS, συστήματα πληρωμών, ηλεκτρονικές πληρωμές κτλ. Για όλα αυτά θα προσπαθήσω να σας μιλήσω με απόλυτη ειλικρίνεια, όπως κάνω τα τελευταία χρόνια όσοι με ξέρουν προσωπικά, έτσι ώστε να γίνει κατανοητό αυτό που έχει ξεκινήσει από 1η Πρώτου του 2024 και το έχουμε βιώσει πλέον, που ακούμε συνέχεια το POS, οι πληρωμές κτλ. Κάρτες και όλα τα σχετικά. Όλο αυτό βέβαια ξεκίνησε από το νέο φορολογικό νόμο, ο οποίος δημοσιεύτηκε πριν μερικές ημέρες, συγκεκριμένα μέσα στο Δεκέμβριο, που έχει να κάνει με την φορολογία και γενικότερα με την υποχρέωση των οδηγών, όχι μόνο, όλων των επαγγελμάτων, τήρηση επαγγελματικού λογαριασμού, κυρίως των επιτιδευματιών, γιατί οι νομικές οντότητες, οι εταιρείες δηλαδή, δεν μπορούσαν να δουλέψουν διαφορετικά. Οπότε λοιπόν, σύμφωνα με το φορολογικό νόμο, το 5073 είναι ο νόμος, και ειδικά η αντικατάσταση του 45231 του 24 του 17 αφορά τις ρυθμίσεις για τις πληρωμές μέσω κάρτας και την υποχρέωση αποδοχής πληρωμής μέσω κάρτας σε ορισμένες φορολογικές οντότητες, όπως αναφέρεται στο άρθρο 65 του 44-46 του 16. Επιτρέψτε μου αναφέρω το νόμο, επειδή το βίντεο θα υπάρχει και μετά το live και καλό είναι να μιλάμε για συγκεκριμένα πράγματα τα οποία μπορούν να γίνουν. Οπότε λοιπόν είναι υποχρεωτική δυνατότητα μεταξύ άλλων οι οδηγοί ταξί να έχουν ενεργό post τον επαγγελματικό τους λογαριασμό με περιθώριο έως 31 Πρώτου 24. Οπότε
Ιανουάριος του 2024 θα πρέπει βάσει της νομοθεσίας να έχουμε ξεκινήσει τουλάχιστον τις διαδικασίες για απόκτηση επαγγελματικού λογαριασμού και POS. Ταυτόχρονα θα πρέπει να έχουμε κάνει τις ενέργειες για να αποκτήσουμε IRIS. Οι μέθοδοι πληρωμής αυτοί έχουν να κάνουν με τον επαγγελματικό λογαριασμό, που σημαίνει, αν έχουμε κάποιο προσωπικό λογαριασμό, θα πρέπει είτε να τον μετατρέψουμε σε επαγγελματικό, είτε να ανοίξουμε καινούριον επαγγελματικό λογαριασμό. Εμείς προτείνουμε πάντα τον καινούριον επαγγελματικό λογαριασμό. Θα πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη σημασία, επειδή τρέχει ο χρόνος και είναι μέσα στο 2024 τον Ιανουάριο, όλη η διαδικασία θα πρέπει, προσπαθώ να σας κινήσω λίγο το ενδιαφέρον, να προσέχετε, σε όσους με γνωρίζουν τουλάχιστον είμαι πάντα ειλικρινής απέναντί σας, τις κακοτοπιές και το τι γίνεται αυτή τη στιγμή στην αγορά. Λέγοντας αγορά, αναφέρομαι ό,τι έχει να κάνει με τον τραπεζικό τομέα κυρίως και κατόπιν με το πρακτικό κομμάτι. Τι θέλω να πω. Δεδομένου λοιπόν ότι είναι υποχρεωτικό όλοι να έχετε POS, οπότε οι τράπεζες, οι συστημικές τράπεζες, θα προσπαθήσουν να πλησιάσουν τον κόσμο προσφέροντας, δίνοντας προσφορές μάλλον για την απόκτηση POS. Θα πρέπει να προσέξετε ότι αρχικά να πούμε ότι δεν θα αλλάξει τόσο ριζικά η κατάστασή μας από τον Ιανουάριο και μετά. Δηλαδή, ο κόσμος όπως έχει μάθει να πληρώνει, έτσι θα συνεχίσει ενδεχομένως και θα πληρώνει τώρα με πολύ μικρή διαφορά προς την δυνατότητα να χρησιμοποιεί την κάρτα. Όταν λέμε κάρτα, εννοούμε έκδοση φορολογικής ταμειακής από το ταξίμετρο και ταυτόχρονα η ίσπραξη από την κάρτα μέσω του POS. Οπότε λοιπόν θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στην κίνηση και στην αγορά που θα κάνουμε, έτσι ώστε για να μπορέσουμε να αφενός να είμαστε νόμιμοι και αφετέρου να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας όταν και όποτε χρειάζεται. Όπως έχω πει κατά καιρούς, κυρίως στην επαρχία, η δυνατότητα πληρωμών εισπράξεων ή πληρωμών από τους πελάτες μέσω κάρτας, όσο πάει θα αυξάνεται, είναι όμως σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Οπότε αυτό που μας νοιάζει είναι σε πρώτη φάση να περάσουμε και να είμαστε νόμιμοι. Για να είμαστε νόμιμοι θα πρέπει να προσέξουμε αυτό που θα κάνουμε να μην έχει πάγια. Να μην μπορεί κάθε οντότητα, το κάθε τραπεζικό ίδρυμα, οτιδήποτε, να μας φουσκώσει με πάγια μηνιαία ή ετήσια. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεύτερον, θα πρέπει να σκεφτούμε ότι οποιαδήποτε αγορά φυσικού μηχανήματος POS έχει τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα. Προσωπική μου εκτίμηση είναι μέσα στο 2024 όλες οι εταιρείες πλέον θα χρησιμοποιούν λογισμικό για POS, για ίσπραξη, δεδομένου ότι δεν θα βολεύει να υπάρχει κάποια συσκευή, δεύτερη συσκευή, έτσι ώστε να χρησιμοποιήσουμε για ίσπραξη μέσω κάρτας. Οπότε, μέσα στο 2024, αυτό που έχει ακουστεί επίσης είναι από τους μεγάλους παρόχους όπως είναι η Google, η Apple, η Samsung, θα μπορούν να παρέχουν τη δυνατότητα, πώς παρέχουμε στο κινητό τηλέφωνο τη δυνατότητα πληρωμής, θα μας παρέχουν τη δυνατότητα και την ίσπραξης. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό λοιπόν μετακινείται, φεύγουμε από τις συσκευές και πάμε πλέον σε λογισμικό. Η καλύτερη λύση λοιπόν αυτή τη χρονική στιγμή
είναι, για να είμαστε νόμιμοι, θα πρέπει να προμηθευτούμε ένα POS όσο το δυνατόν πιο οικονομικό γίνεται, γιατί δεν ξέρουμε πώς θα κυμανθούν τα πράγματα, να μην έχουμε συμβάσεις κυρίως με τραπεζικά ιδρύματα που έχουν υπέρογγες χρεώσεις. Κυρίως αναφέρομαι στο πάγιο συντήρησης λογαριασμού, στα έξοδα συντήρησης επαγγελματικού λογαριασμού και στα πάγια συντήρησης όλων των κινήσεων που έχει αυτός ο επαγγελματικός λογαριασμός. Οπότε λοιπόν η καλύτερη λύση είναι να προσέξουμε τη σύνδεση που θα κάνουμε. Με ποιο τραπεζικό σύστημα μπορούμε να κάνουμε μια σύνδεση και εν τέλει τι μας παρέχει το τραπεζικό σύστημα αυτό και τι δεσμεύσεις έχουμε. Θα πρέπει να γνωρίζετε, που πιστεύω το γνωρίζετε ήδη, ότι τα τρία πράγματα που μιλάμε από το 2024 που έχουν να κάνουν με το POS, με το Iris και τον επαγγελματικό λογαριασμό, αυτά όλα τα συνοψίζουμε, φανταστείτε, και τα δένουμε σε ένα καθεστώς που λέγονται προμήθειες. Ίσως έχετε ακούσει ότι το Iris Business, το οποίο ξεκίνησε από το 24, γιατί μέχρι τώρα ήταν το Iris για απλό χρήστη, που είναι δωρεάν, ήταν και είναι δωρεάν, το σύστημα Iris έχει τη δυνατότητα ο οποιοσδήποτε να μας πληρώσει μέσω του κινητού τηλεφώνου. Τα χρήματα που θα εισπράξουμε, αποφάσισαν οι τράπεζες για το Iris Business να υπάρχουν κάποιες προμήθειες. 1% αν δεν με απατάει η μνήμη μου. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό το κομμάτι έχει να κάνει με προμήθειες. Έχει να κάνει με κρυφές χρεώσεις, έχει να κάνει και ένα άλλο σημαντικό. Το πότε μπορούμε να έχουμε τα χρήματα πραγματικά διαθέσιμα σε εμάς. Εν κατακλείδη, θα σας πω τι δυνατότητες υπάρχει αυτή τη στιγμή με γνώμονα το συμφέρον του επαγγελματία οδηγού, ξεφεύγοντας από το κατεστημένο που προσπαθούν εναγωνίως να συνεχίσουν να παρουσιάζουν οι τράπεζες σαν μοναδική λύση. Οπότε δεν υπάρχει λόγος άγχους αρχικά. Ξεπερνάμε το ένα κομμάτι λοιπόν, το να είστε ενήμεροι το τι ακριβώς χρειάζεται να γίνει σαν διαδικασία έτσι ώστε να είμαστε νόμιμοι. Οπότε, επαγγελματικός λογαριασμός, σύνδεση Iris, δηλαδή με ένα τηλέφωνο. Σημαντικό να προσέχετε ότι αν έχετε το προσωπικό σας τηλέφωνο συνδεμένο με το Iris, το κανονικό, εάν το συνδέσετε στον επαγγελματικό λογαριασμό, καταργείται από τον προσωπικό. Το Iris σημαίνει ότι υπάρχει η πληρωμή σε ένα κινητό τηλέφωνο, σε έναν αριθμό, που ο αριθμός αυτός καταλήγει σε έναν λογαριασμό. Έτσι. Οπότε λοιπόν θέλουμε ένα τηλέφωνο για κάθε λογαριασμό που ενδεχομένως θα χρειαστούμε με το σύστημα Iris. Και μετά η δυνατότητα να προμηθευτούμε, να έχουμε τη λύση, επαγγελματικός λογαριασμός Iris, και τη λύση να εισπράττουμε με κάρτες. Η λύση στο να εισπράττουμε με κάρτες, όπως σας είπα και προηγουμένως, είναι είτε λογισμικό είτε είναι συσκευές. Λογισμικό, υπάρχει η δυνατότητα μέσα από το κινητό τηλέφωνο μόνο στα Android, με δυνατότητα NFC, τα κινητά τηλέφωνα, και σε smartphone που είναι άλλης εταιρείας, όπως είναι, ας πούμε, για παράδειγμα τα iPhone της Apple, δίνεται η δυνατότητα πάλι ίσπραξης, όμως με εξωτερική συσκευή card reader. Γιατί η Apple δεν αφήνει τη δυνατότητα αξιοποίησης του NFC, έτσι ώστε να μπορέσει να γίνει ίσπραξη. Οπότε λοιπόν, όποιοι θέλουν να χρησιμοποιήσουν λογισμικό POS, και θα σας πω μετά τις δυνατότητες και τις επιλογές που έχετε σε αυτά τα λογισμικά, έτσι ώστε για να κρίνετε εσείς ποιο είναι το συμφέρον για σας.
Τα λογισμικά λοιπόν που είναι σε POS είναι σε πάρα πολλές εταιρείες και όσο γίνεται και πληθαίνει αυτό το πράγμα, στα λογισμικά POS της Apple είπαμε είναι με εξωτερικό card reader, οπότε δύο ξεχωριστές συσκευές, το κινητό μας τηλέφωνο και το card reader. Και βεβαίως υπάρχουν και οι συσκευές οι οποίες είναι ξεχωριστές, που συνήθως είναι φορητές, οπότε μπαταρία, που σημαίνει θα πρέπει να έχουμε στο αυτοκίνητο κάποια σύνδεση για να είναι φορτισμένες ανά πάσα στιγμή. Οι συσκευές αυτές θα πρέπει να είναι συνδεμένες με το ίντερνετ για να μπορούν να γίνουν οι συναλλαγές. Η σύνδεση των συσκευών αυτών με το ίντερνετ είναι με δύο τρόπους, είτε μέσω του κινητού τηλεφώνου με hotspot, είτε απευθείας από τις ίδιες συσκευές. Και βεβαίως οι συσκευές αυτές έχουν τη δυνατότητα να εκτυπώσουν και απόδειξη. Απόδειξη ίσπραξης. Θα κάνω μια μικρή παρένθεση εδώ για να σας πω το εξής. Προσωπικά θεωρώ ότι η απόδειξη ίσπραξης, το να προμηθευτούμε κάποια συσκευή έτσι ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να δώσουμε στον πελάτη απόδειξη ότι πλήρωσε, το θεωρώ κάπως περιττό, δεδομένου ότι για να εισπράξουμε πλέον με POS θα πρέπει να έχουμε απόδειξη του φορολογικού μηχανισμού, του ταξιμέτρου δηλαδή. Οπότε θεωρώ ότι δίνοντας στον πελάτη την απόδειξη του ταξιμέτρου είναι καθαρά σαν μια απόδειξη ότι αυτός έχει πληρώσει. Οπότε δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να έρθει ο πελάτης και να πει θέλω και την απόδειξη την άλλη, δύο χαρτιά δηλαδή. Η εκτίμησή μου είναι ότι είναι περιττό και αναφέρομαι γιατί. Είναι περιττό γιατί για να έχουμε τη δυνατότητα εκτύπωσης από συσκευές POS θα πρέπει είτε να έχουμε αφενός τη μία συσκευή και μετά και τον εκτυπωτή POS μαζί. Ίσως έχετε δει και μερικοί η courier, ας πούμε, για παράδειγμα, αρκετές φορές που έρχεται στο χώρο σας, ενδεχομένως να έχει αυτό το πράγμα. Οπότε είτε δύο συσκευές, είτε μία συσκευή που να έχει και το ρολάκι επάνω της ταμειακής μηχανής. Αυτές λοιπόν είναι οι λύσεις οι οποίες μπορούμε να έχουμε έτσι ώστε να είμαστε νόμιμοι σύμφωνα μέσα στο μήνα. Okay. Κάνω μια μικρή παρένθεση να τονίσω αυτό που δεν είπα πριν, που ξέχασα, ότι νόμιμη τι σημαίνει? Ότι θα πρέπει μέχρι τέλος Ιανουαρίου να έχουμε ξεκινήσει τη διαδικασία προμήθειας POS. Μέχρι τέλος Φεβρουαρίου θα πρέπει να έχουμε εγκατεστημένο το POS. Οπότε δεν υπάρχει λόγος κάποιος να πει 1η Φεβρουαρίου πρέπει να δουλεύουμε POS, αρκεί να έχω ξεκινήσει τη διαδικασία. Το λέω αυτό, το αναφέρω για να μην τρέχει ο κόσμος παντού, στις τράπεζες, τραπεζικά ιδρύματα και να πει θέλω τώρα και να βιαστεί, γιατί αυτό περιμένουν οι τράπεζες. Να ξέρετε. Οπότε λοιπόν, ο νόμος αναφέρεται ξεκάθαρα, μέχρι τέλος Ιανουαρίου θα πρέπει να έχουμε προμηθευτεί ή να έχουμε ξεκινήσει τη διαδικασία προμήθειας του POS και μέχρι τέλος Φεβρουαρίου να είναι εγκατεστημένο. Η διαδικασία, το πού θα πάτε και το πώς θα ξεκινήσετε για να κάνετε μία εγκατάσταση, για να είστε νόμιμοι, ξαναλέω, αυτό είναι το ζητούμενο με το POS, θα πρέπει να σκεφτείτε αυτό που θέλετε να κάνετε πραγματικά. Παραδείγματος χάρη, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας πότε θα έχουμε τα χρήματα που θα μας πληρώσει ο πελάτης διαθέσιμα. Θα πρέπει να γνωρίζουμε πολύ καλά και ξεκάθαρα τις προμήθειες. Θα πρέπει να γνωρίζουμε αν η κάθε συναλλαγή έχει επιπλέον κόστος. Transaction fee το λένε οι τράπεζες. Και πόσο συνολικά μπορεί αυτό να είναι. Επίσης, θα πρέπει να γνωρίζω τα χρήματα, εάν θέλω να τα έχω σαν μετρητά, μπορώ να τα βγάλω. Πώς μπορώ να τα βγάλω και πότε μπορώ να τα βγάλω. Και βέβαια, τι μου κοστίζει εν τέλει από τη στιγμή που θα με πληρώσει ο πελάτης και δεν θα πω στα 100 ευρώ είτε στα 50, θα πω στα 5 ευρώ και στα 10. Πόσο θα έρθει πραγματικά στην τσέπη μου.
Αυτά τα αναφέρω γιατί είπα πριν ότι τα τραπεζικά ιδρύματα προσπαθούν να κάνουν κλειστά συμβόλαια ετήσια ή διετές. Παρέχοντας τη δυνατότητα αγοράζεις το POS και στο κάνω με δόσεις. Πολύ ωραία, λένε μερικοί, με δόσεις. Βέβαια έχεις και πάγια συντήρηση λογαριασμού το χρόνο. Οκ, όλοι το έχουν, λέει κάποιος. Έχεις όμως και κάποια πάγια όσον αφορά το μήνα ενδεχομένως, που θα στα βάλω εγώ το χρόνο. 60-70 ευρώ, 100 το χρόνο, για τη διατήρηση λογαριασμού, τα έξοδα λογαριασμού. Αναλογιστείτε λοιπόν ένας οδηγός, ένας επαγγελματίας οδηγός, ο οποίος δεν δουλεύει κάθε μέρα και όλη η συναλλαγή του είναι με το POS. Γιατί σας είπα στην αρχή ότι δεν θα αλλάξει και τόσο ριζικά το πράγμα, τουλάχιστον τον πρώτο καιρό. Αν και από πέρυσι έχω που λέω ότι η προμήθεια POS θα πρέπει όλοι οι επαγγελματίες οδηγοί να έχουν τη δυνατότητα να παρέχουν στον πελάτη. Αυτό είναι καλό για το επάγγελμά σας. Οπότε λοιπόν θα πρέπει να προσέξουμε όλους αυτούς τους παράγοντες. Και επίσης θα πρέπει να εξετάσουμε ο κάθε ένας από αυτούς τι μας ζητάει για να μας ανοίξει ένα λογαριασμό. Παραδείγματος χάρη, σύμφωνα με τον νόμο, όταν δεν υπάρχει διαζώσεις επικοινωνία για άνοιγμα επαγγελματικού λογαριασμού, δηλαδή όταν το κάνω από τον υπολογιστή, το άνοιγμα λογαριασμού, όπως υπάρχουν τραπεζικά ιδρύματα που γνωρίζουμε όλοι, ή να πάω στην τράπεζα διαζώσεις εκεί στον υπάλληλο, υπάρχουν διαφορές. Παραδείγματος χάρη, στην online επικοινωνία θα χρειαστεί να έχουμε ταυτότητα με λατινικούς χαρακτήρες. Προσοχή! Κανονικά ο νόμος λέει μέχρι την τελευταία 15ετία, μέχρι τα τελευταία 10 χρόνια, αλλά περνάει και 15ετία. Οπότε λοιπόν αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Το αναφέρω γιατί αν κάποιος έχει αποφασίσει να κάνει σύνδεση με ένα online κατάστημα, τραπεζικό ίδρυμα, και του πει το τραπεζικό ίδρυμα ότι πρέπει να έχεις αυτή την ταυτότητα, γνωρίζετε πολύ καλά ότι αυτή την χρονική συγκυρία, να το πω έτσι απλά, η έκδοση ταυτότητας είναι πολύ δύσκολη, γιατί πλέον βγαίνουν οι καινούργιες ταυτότητες και ενδεχομένως τα ραντεβού είναι σε μεγάλο βάθος χρόνου, κυρίως στις μεγάλες πόλεις. Τόσο βέβαια και κλείσετε κάποιο ραντεβού σε κάποια μικρή πόλη, φεύγοντας από την πόλη σας και πάτε 40, 50, 100, 200 χιλιόμετρα μακριά για να κάνετε αυτό το πράγμα. Οπότε λοιπόν θεωρώ ότι είναι δύσκολο αυτή τη στιγμή και μέσα στον Ιανουάριο να γίνει έκδοση ταυτοτήτων αν δεν το έχουμε ήδη προγραμματίσει. Οπότε εξετάζουμε τι θα μας ζητήσει το κάθε τραπεζικό ίδρυμα. Μία πολύ καλή έρευνα είναι, ας πούμε για παράδειγμα, αν εγώ έχω λογαριασμό στην Τράπεζα Πειραιώς, παράδειγμα, σε μια συστημική τράπεζα. Μπορώ να ρωτήσω την τραπεζά μου για να ανοίξω, να προμηθευτώ αυτή τη στιγμή POS, να έχω επαγγελματικό λογαριασμό και να έχω και το σύστημα Iris, πείτε μου ακριβώς τι μου κοστίζει και τι θα μου κοστίσει σε βάθος χρόνου. Αυτό είναι μια πολύ καλή έρευνα που μπορείτε να κάνετε και ρωτώντας βέβαια και τις προμήθειες. Αυτό το αναφέρω γιατί πρέπει να είστε ενημερωμένοι από το α και το ω το τι προσφέρουν οι τράπεζες. Οπότε λοιπόν το πρώτο πράγμα που ρωτάς είναι αυτό που έχει η επικοινωνία που έχεις ήδη με την τράπεζα. Που ενδεχομένως θα έχεις κάποιο γνωστό ή θα πάρεις και ένα τηλέφωνο και θα σου πούν. Το πρώτο κομμάτι. Σημαντικό είναι να συμφωνήσετε με την τράπεζα τι ακριβώς χαρτιά θα ζητηθούν. Έτσι ώστε να ξέρετε από πριν, στην περίπτωση που δεν έχετε εναλλακτική λύση, να μπορείτε να μην χάσετε τις προθεσμίες και να σας φύγει ο χρόνος. Ο μήνας για την ακρίβεια. Το ένα κομμάτι είναι αυτό. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι εξετάζουμε τις εκδοχές, όπως σας είπα, εκτός από τις προμήθειες, του πότε θα έχουμε τα χρήματά μας. Μπορεί, για παράδειγμα, να υπάρχει ένα τραπεζικό ίδρυμα και να σας πει ότι οι εισπράξεις που γίνονται στον επαγγελματικό λογαριασμό θα είναι διαθέσιμες σε μία εβδομάδα.
και αν κάνετε κάποιους τζίρους το μήνα, θα πέσουν σε προμήθειες. Προσέξτε, οι προμήθειες, ας πούμε, είναι εικονικά τα νούμερα, είναι 2% και σας λέει το Τραπεζικό Ίδρυμα, αν κάνετε 300 ευρώ το μήνα τζίρο, λέω ένα παράδειγμα, για την ακρίβεια δεν θα σας πούν τζίρο, θα σας πούν πόσες συναλλαγές. Γιατί σας είπα πριν, η συναλλαγή έχει και κίνηση, κόστος κίνησης. Δηλαδή, αν έχουμε μία συναλλαγή των 300 ευρώ ή 60 συναλλαγές των 5 ευρώ, η τράπεζα θα ζητήσει τις 60 συναλλαγές. Είναι περισσότερες οι προμήθειες, γιατί έχουν και την κίνηση, είναι μικρό το ποσό αφενός, και αφετέρου έχουν και το transaction fee, αυτό που λέμε δηλαδή κόστος εκαθάρισης. Κόστος εκαθάρισης σημαίνει από τη στιγμή που παίρνει τα χρήματα η τράπεζα και σας τα παρέχει εσάς, αυτό είναι το κόστος εκαθάρισης συναλλαγής. Οπότε λοιπόν, κοιτάμε πότε θα είναι διαθέσιμα τα χρήματα, εάν μπορώ από τα χρήματα αυτά που είναι διαθέσιμα να έχω προμήθεια κάρτας και αν μπορώ να αξιοποιήσω στο έπαρκο αυτή τη συναλλαγή χωρίς να χρειάζεται να μεταφέρω τα χρήματα από έναν λογαριασμό στον άλλον. Το πιο σωστό είναι η κάθε συναλλαγή να είναι στον επαγγελματικό λογαριασμό και να φεύγουν τα χρήματα από τον επαγγελματικό λογαριασμό για επαγγελματικές υποχρεώσεις. Καύσιμα, αγορά κάποιου παγίου, αυτή είναι η πραγματικότητα και αυτό θα πρέπει κυρίως να τηρηθούν όσο μπορούμε περισσότερο. Οπότε λοιπόν βάσει αυτών θα πρέπει επίσης, σημαντικό επίσης κάτι άλλο, θα παρατηρήσατε ότι η παρουσίαση γράφει ενημέρωση για τα POS και ηλεκτρονική τιμολόγηση. Θα μου πει κάποιος, έχει να κάνει το ένα με το άλλο? Θα πω ναι, έχει να κάνει το ένα με το άλλο. Και έχει να κάνει γιατί. Όταν έχουμε λοιπόν τη δυνατότητα ίσπραξης, πρακτικά έχουμε μία κίνηση που τη γνωρίζει η εφορία. Ενδεχομένως να χρειαστεί να κόψετε ένα τιμολόγιο σε κάποιον πελάτη σας. Όχι απόδειξη απλή, τιμολόγιο. Η δυνατότητα, ξέρετε, να κοπεί ένα τιμολόγιο γίνεται και κατευθείαν από το My Data, αλλά μπορείτε κι εσείς οι ίδιοι να το κάνετε μέσα από το κινητό σας τηλέφωνο. Θα μου πει κάποιος, μα εγώ δίνω στο λογιστή μου και το κόβω ο λογιστής μου και το κάνει. Οκ. Θα γίνεται συνέχεια αυτό όμως? Δηλαδή εγώ, αν ταξιδέψω Κυριακή βράδυ, 10 η ώρα και ζητήσω τιμολόγιο, θα το ανεβάσει ο λογιστής? Όχι. Ξέρετε ότι πλέον τα τιμολόγια πρέπει να εκδίδονται την ίδια μέρα και να ανεβαίνουν στο My Data την ίδια μέρα. Εδώ να σας πω μια μικρή παρένθεση ότι σύμφωνα με τον νόμο το 1η Τετάρτου, σύμφωνα με τον νόμο 1η Τετάρτου του 2024 θα πρέπει η ταμιακή σας μηχανή να συνδεθεί με το POS και το My Data. Όλα αυτά βέβαια ακόμα είναι ανακοινώσεις. Επίσημα οι προθεσμίες δεν έχουν δοθεί. Για την ακρίβεια έχουν δοθεί 1η Τετάρτου. Οι περισσότεροι επαγγελματίες θα πρέπει οι ταμιακές μηχανές να εκδίδουν φορολογικές αποδείξεις οι οποίες να ανεβαίνουν κατευθείαν στο My Data. Αυτό συμπεριλαμβάνει και εσάς. Όμως, εκτίμησή μου είναι θα δοθεί μια μικρή παράταση, εκτίμηση, η οποία θα βοηθήσει το δικό σας κλάδο, γιατί είναι δυστυχώς ακόμα και οι προμηθευτές των ταξιμέτρων δεν έχουν ξεκαθαρίσει την επικοινωνία μεταξύ τους, δεν έχει λυθεί ακόμα το θέμα από αυτούς. Από το Υπουργείο έχει λυθεί εδώ και 2 χρόνια. Οπότε λοιπόν, σύμφωνα με τον νόμο 1η Τετάρτου του 2024 θα πρέπει, αν κάποιος πληρωθεί με POS, θα μου επιτρέψετε να σας δείξω αυτό ακριβώς που θα γίνει σύμφωνα με τις ανακοινώσεις, όπως λέμε, 1η Τετάρτου. Λοιπόν,
Δεν το έχω εδώ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θα σου πω το εξής, ότι η διαδικασία είναι ότι θα πρέπει, σύμφωνα με τον νόμο, το οποίο τονίζω ότι ακόμα δεν έχει ξεκαθαριστεί τεχνικά, θα πρέπει, αν εγώ ζητήσω σαν πελάτης να πληρώσουμε POS, η πληρωμή γίνεται ως εξής. Βγαίνει, το ταξίμετρο λέει ας πούμε 15 ευρώ, για παράδειγμα. Δηλώνω, φεύγει εντολή τα 15 ευρώ, πηγαίνει κατευθείαν στο POS, δεν έχει σημασία αν θα είναι στο κινητό σας τηλέφωνο ή αν θα είναι σε εξωτερική συσκευή, χωρίς εσείς να πληκτρολογείτε το ποσό, ενώ χωρίς να πληκτρολογείτε λιγότερο ποσό από αυτό που πραγματικά είναι μέσα, γιατί δίνεται η δυνατότητα του φιλοδορήματος πλέον μετά. Οπότε λοιπόν, ό,τι εκτύπωση βγαίνει από την ταμιακή μηχανή, μάλλον δεν βγαίνει ακόμα εκτύπωση, το ταξίμετρο γράφει 15 ευρώ. Δίνει εντολή στο POS να εισπράξει το POS 15 ευρώ. Ο πελάτης περνάει την κάρτα του, ολοκληρώνεται η συναλλαγή, έχει πραγματοποιηθεί η συναλλαγή, βγαίνει απόδειξη από το POS και τότε επιστρέφει η εντολή στο ταξίμετρο και εκτυπώνει. Αυτή είναι η διαδικασία η οποία θεωρητικά ισχύει από 1η Τετάρτου του 2024. Στους περισσότερους κλάδους έχει ανακοινωθεί και σε εσάς. Προσωπικά το θεωρώ δύσκολο, δεδομένου ότι είναι τεχνικό το κομμάτι. Πάμε λοιπόν στα προηγούμενα να σας πω για την ηλεκτρονική τιμολόγηση. Είπαμε λοιπόν τι θα πρέπει να προσέξετε όσον αφορά για την προμήθεια όλων των συσκευών, το τι θα πρέπει να πάρετε κτλ. Και αυτό που έχει σημασία είναι τι παρέχει ο καθένας. Τι λύσεις υπάρχουν. Η ηλεκτρονική τιμολόγηση είναι μια πολύ σοβαρή υπόθεση για να μπορέσετε να ελέγξετε όλη σας την κίνηση και να είστε αυτόνομοι και πολύ εύκολοι μέσα από το κινητό σας τηλέφωνο. Δηλαδή, αν ο πελάτης σας ζητήσει τιμολόγιο, θα πρέπει μόνο με το αφημί να μπορείτε να εκδώσετε πραγματικά το τιμολόγιο το οποίο σας ζητάει, χωρίς να χρειάζεστε ούτε το λογιστή, ούτε κανέναν άλλον. Και ανά πάσα στιγμή να ελέγχετε εσείς με πολύ εύκολο τρόπο. Οπότε, σας έβαλα, θεωρώ, λίγο στο κλίμα. Καλησπέρα σε όλους που βλέπω εδώ. Καλή χρονιά και στους καινούριους που μπήκαν τώρα μέσα. Οπότε, λοιπόν, σας έβαλα λίγο στο κλίμα για το τι θα πρέπει να προσέξετε, τι προμήθειες, οι προμήθειες, επαγγελματικοί λογαριασμοί, Iris, όλο αυτό το κομμάτι. Και πάμε να δούμε τι μπορούμε να έχουμε αυτή τη στιγμή. Γενικότερα, τι υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά και στον κλάδο. Προσπάθησα να συγκεντρώσω όσο μπορώ περισσότερα κάποια τραπεζικά ιδρύματα. Ξέρετε, τραπεζικά ιδρύματα είναι πάρα πολλά στην Ελλάδα. Εκτός από τις συστημικές τράπεζες, υπάρχουν και τραπεζικά ιδρύματα από το εξωτερικό που κάνουν πολύ ωραία τη δουλειά και αυτοί. Οι 4 συστημικές τράπεζες, για την ακρίβεια, η Εθνική, η Αλφα, η Eurobank και η Πειραιώς, σε αυτές αναφέρομαι, και κάποιες άλλες όπως είναι η Συνεταιριστική Τράπεζα Καρδίτσας, για παράδειγμα, αυτές δίνουν τη δυνατότητα και software και συσκευή. Δηλαδή και τη δυνατότητα με λογισμικό και συσκευή. Προσέξτε, εκτίμησή μου είναι ότι πλέον μετά από κάποιο χρονικό διάστημα δεν θα υπάρχει συσκευή, τουλάχιστον σαν μόνο POS. Συσκευή και με εκτύπωση παραστατικού και με εκτύπωση τιμολογίου και με διάφορα πράγματα τέτοια, μπορεί να υπάρχει. Αλλά μόνο σαν POS, εκτίμησή μου είναι ότι δεν θα υπάρχει. Στην περίπτωση δηλαδή του ταξί μιλάμε συγκεκριμένα. Οπότε θα πάμε σε λογισμικό πλέον. Όλες αυτές τα τραπεζικά ιδρύματα έχουν αγορά της συσκευής είτε εφάπαξ πληρωμή, είτε με κάποιο πάγιο, είτε με ετήσιο πάγιο κτλ. Όλοι προσπαθούν να δέσουν τα πάγια και τη σύμβαση τη μακροχρόνια μαζί σας. Οπότε λοιπόν υπάρχει αγορά της συσκευής που εξαρτάται την κάθε τράπεζα. Ξέρετε, οι τράπεζες αυτές
έχουν κάνει συνεργασία ή έχουν κάνει άλλες νομικές οντότητες για να δουλέψουν τις ηλεκτρονικές πληρωμές και τα POS της πράξης. Παραδείγματος χάρη, η εθνική λέγεται NBG Pay ΑΕ. Η Α έχει κάνει συνεργασία με την Nexi ΑΕ. Η Eurobank με τη Worldline. Η Πειραιώς είναι η Pay ΑΕ. Καταλαβαίνετε ότι υπάρχει η τράπεζα και υπάρχει και το ίδρυμα πληρωμών. Και αυτό γιατί γίνεται? Γιατί έχει αλλάξει ένας νόμος από το 2018 και μετά και έχει βάλει φραγή ενδεχομένως σε κινήσεις λογαριασμών μέσω τραπεζών με ευρωπαϊκή οδηγία για τον εξής απλούστατο λόγο. Γιατί οι τράπεζες έχουν το λεγόμενο απόρριτο, τραπεζικό απόρριτο. Που σημαίνει, αν τα χρήματα πάνε σε μια Ελβετία, είναι πολύ δύσκολο να φανούν ποιος τα έβαλε πού και να φανούν σύντομα. Αντίθετα, τα ιδρύματα πληρωμών έχουν τη δυνατότητα, την υποχρέωση μάλλον, με κάποια εντολή, εισαγγελική εντολή ή οτιδήποτε, την αμέσως επόμενη ημέρα να είναι διαθέσιμα στον οποιονδήποτε. Όλες οι κινήσεις που γίνονται είτε από τις κάρτες, είτε από τη μεταφορά χρημάτων, το οτιδήποτε. Οπότε λοιπόν, αυτά είναι τα λεγόμενα τραπεζικά ιδρύματα που κάνουν αυτή τη δυνατότητα, ή διαμεσολαβητές κατά κάποιο τρόπο. Βεβαίως, εδώ να σας πω ότι, όπως καταλαβαίνετε, το software POS είναι ένα λογισμικό το οποίο το κατεβάζει κάποιος, το εγκαθιστά σε ένα κινητό τηλέφωνο. Πολλά τραπεζικά ιδρύματα δίνουν πάγιο στο software. Αναρωτιέμαι. Πάγιο στο software. Να είναι μια συσκευή και να έχει πάγιο συντήρησης, όπως κάνουν άλλες τράπεζες, το καταλαβαίνω. Το να πάρεις λογισμικό και να έχεις πάγιο στο λογισμικό, το θεωρώ τραβηγμένο. Παρ' όλα αυτά, υφίσταται τρόπο για σκέψη στο πώς μπορεί να σκεφτείτε και να είστε ενήμεροι τις κινήσεις που θα κάνετε. Υπάρχουν βέβαια και μερικά τραπεζικά ιδρύματα, όπως είναι η Viva Wallet, η EveryPay, η Cosmote Payments. Έχουν λογισμικό και δουλεύουν μόνο με το λογισμικό αυτό. Όλες αυτές, πλην της συνεταιριστικής κεντρικής τράπεζας, συνεταιριστική τράπεζα κεντρικής Μακεδονίας μάλλον, δεν έχουν τη δυνατότητα ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Δηλαδή δεν παρέχουν τη δυνατότητα στον οδηγό να εκδώσει τιμολόγιο. Οπότε ο οδηγός θα πρέπει είτε να προμηθευτεί λογισμικό τιμολογίου ξεχωριστά και να έχει άλλα πράγματα, είτε να το κάνει μέσω του λογιστή, είτε να το κάνει ο ίδιος από τον υπολογιστή του. Και ναι, όταν είναι μια διαδικασία που έχουμε 1-2 τιμολόγια το μήνα, είναι εύκολο. Όταν έχουμε όμως συχνά τιμολόγια και ο πελάτης μας ζητήσει και δεν περιμένει την άλλη μέρα, είναι δύσκολο. Αφενός. Αφετέρου είναι και το θέμα της ευχρηστίας σε κάθε κίνηση που θα κάνουμε. Δηλαδή, άλλο για παράδειγμα να πληκτρολογώ ένα αφημί και εύκολα να βγαίνει ένα τιμολόγιο, και άλλο να πληκτρολογώ όλα τα στοιχεία του πελάτη, χωρίς να γνωρίζω αν αυτός είναι ενεργός ήδη στην εφορία ή αν το μαγαζί του το κλείσε χθες. Γιατί ξέρετε, αν εκδώσουμε τιμολόγιο σε οντότητα που έχει κλείσει, χωρίς να το ξέρουμε, είμαστε συνυπεύθυνοι. Οπότε λοιπόν, μόνο η Συνεταιριστική Τράπεζα Κεντρικής Μακεδονίας έχει ηλεκτρονική τιμολόγηση από οδηγό με επιπλέον κόστος. Όλες αυτές οι τράπεζες που σας ανέφερα μέχρι τώρα και τα τραπεζικά ιδρύματα, η εκαθάριση είναι σε μερικές ημέρες. Από 3, 4, 5, μια εβδομάδα, ανάλογα την τράπεζα και ανάλογα τη συμφωνία που έχει κάνει ο κάθε επαγγελματίας με τις εν λόγω τράπεζες. Στις τράπεζες, φυσικά, όπως σας είπα πριν, η ενεργοποίηση του επαγγελματικού λογαριασμού γίνεται απευθείας εκεί, που το μοναδικό καλό έχουν είναι ότι δεν χρειάζεται ταυτότητες να είναι με λατινικά, γιατί γίνεται διαζώσεις η διαδικασία. Βέβαια, θα σας ζητήσουν τη μάνα τους και τον πατέρα τους όσον αφορά από χαρτιά ενδεχομένως. Για ποιο λόγο? Για να πιστοποιήσουν ότι είστε εσείς, ενώ σας ξέρουν. Αλλά η υπόθεση είναι άλλη, για να μάθουν περισσότερα από εσάς. Είναι ευκαιρία. Αυτό λοιπόν γίνεται με τις τράπεζες. Εμείς, εξερευνώντας όλη τη διαδικασία σαν εταιρεία και δεδομένου από το 2018 και έπειτα ασχολούμαστε ενεργά με την ηλεκτρονική τιμολόγηση και τα τραπεζικά ιδρύματα, πολλοί από εσάς τα γνωρίζετε ήδη
Καλησπέρα και σε Ζάκυνθο, τώρα που το είδα και όσους, συγγνώμη αν δεν έχω δει ποιοι έχουν μπει μέσα. Τουλάχιστον οι συνεργάτες μου φροντίζουν να λένε χρόνια πολλά. Οπότε λοιπόν, οι τράπεζες, όπως σας είπα πριν, είναι εύκολο η διαδικασία και ζητάνε πολλά χαρτιά. Εμείς λοιπόν σαν εταιρεία από το 2018 και έπειτα, ψάχνοντας για την βέλτιστη λύση, μεταξύ άλλων και για τον οικονομικό κλάδο, γιατί θεωρούσαμε ότι το ηλεκτρονικό χρήμα θα επικρατήσει στην αγορά, η εκτίμησή μου ήταν ότι θα επικρατήσει το 2021, το αργότερο, αλλά λόγω πανδημίας καθυστερήσαμε όπως και τόσα άλλα πράγματα. Αν και κατά τη γνώμη μου η πανδημία βοήθησε στο να έρθει πιο γρήγορα, ενδεχομένως πολλές εταιρείες και να βάλουν μυαλό σε εισαγωγικά για να μπορούν να γίνουν κάποια πράγματα πολύ πιο γρήγορα. Οπότε λοιπόν, ψάχνοντας όλη αυτή τη λύση, έχουμε κάνει συνεργασία με όλες τις τράπεζες και αυτή τη στιγμή μπορούμε να πούμε ότι σαν λύση μπορούμε να παρέχουμε αρκετά πραγματάκια που θα σας τα εκθέσω ευθύς αμέσως. Αρχικά να σας πω ότι, όπως σας είπα, έχουμε κάνει συνεργασία με όλες τις τράπεζες. Όταν λέω συνεργασία, εννοώ να δώσουμε τη δυνατότητα να ενημερώσουμε εσάς αφενός και να μπορείτε να δείτε τι βολεύει περισσότερο όσον αφορά το μέλλον του επαγγέλματός σας, τη δουλειά σας και να κρίνετε εσείς χωρίς δεσμεύσεις. Από όλα αυτά τα τραπεζικά ιδρύματα που σας είπα, υπάρχει και ένα άλλο τραπεζικό ίδρυμα που πήρε τελευταία άδεια στην Ελλάδα. Το τραπεζικό ίδρυμα αυτό είναι η MyPOS, η οποία αδειοδοτήθηκε μόλις το Δεκέμβριο επισήμως. Τι εννοώ αδειοδοτήθηκε, βασικά να γνωρίζετε και αυτό, έχετε υποχρεωτικότητα, υπάρχει υποχρέωση δηλαδή ότι όταν έχω POS, θα πρέπει το POS κάθε 15 μέρες αυτός που μου το έχει παρέχει, το τραπεζικό ίδρυμα δηλαδή, να ενημερώνει τη MyData, την ΑΔΑΕ, την εφορία δηλαδή, να το πω έτσι απλά, για την ενεργοποίηση αυτού. Αλλά είστε και εσείς υποχρεωμένοι να γνωρίζετε αν όντως ο πάροχος το έχει ενημερώσει. Δηλαδή, εσείς πρέπει να ξέρετε αν ενημερώνετε αυτό το MyData. Στα στοιχεία επιχειρήσεων, μέσα από το Taxis, φαίνεται ποιοι ακριβώς ποιοι πάροχοι έχουν ενημερώσει για την ενεργοποίηση του POS. Πλέον, όλα τα τραπεζικά ιδρύματα που είναι νόμιμα στην Ελλάδα παρέχουν αυτή τη δυνατότητα. Εμείς λοιπόν, επίσης να σας πω ότι όλα τα τραπεζικά ιδρύματα, μια και μιλήσαμε πριν για τις προμήθειες, οι πραγματικές προμήθειες είναι από 1,6 έως 2,2%. Κρατήστε το αυτό. Και τα χρήματα σε μερικές ημέρες, όπως είπα. Η συνεργασία μας λοιπόν με όλα τα τραπεζικά ιδρύματα μας έφερε τη δυνατότητα να μπορούμε να έχουμε μία λύση όσον αφορά με την MyPOS ως εξής. Δυνατότητα συσκευής και δυνατότητα έκδοση τιμολογίων απευθείας από τον οδηγό. Προμήθειες από 0,1% έως 1,4% το ανώτερο. Τα χρήματα διαθέσιμα μέσα σε 30 δευτερόλεπτα και δυνατότητα άμεσης είσπραξης από κάρτα, από ATM ή με την κάρτα να κάνετε οποιαδήποτε πληρωμή. Οπότε λοιπόν, όλο αυτό το κομμάτι, και θα σας εξηγήσω τι περιλαμβάνει, όλο αυτό το κομμάτι για όσους ενδιαφέρονται, μπορεί λοιπόν να ισχύει αυτή τη στιγμή σαν πάγια, σας είπα πριν για επαγγελματικούς λογαριασμούς, για διάφορα. Σαν πάγια λοιπόν, όλο αυτό κοστίζει 50 ευρώ συν ΦΠΑ το χρόνο. Χωρίς κρυφές χρεώσεις, χωρίς τίποτα. Προσέξτε. Συσκευή. Τη συσκευή την αγοράζει κάποιος την πρώτη φορά, που η συσκευή είναι στα 40 ευρώ. Τι σας είπα πριν. Δεν αξίζει τον κόπο να πάμε να πληρώνουμε ένα κάρο λεφτά για να πάρουμε κάτι που ενδεχομένως μετά να καταργηθεί. 200-300 ευρώ για συσκευές, για να προμηθευτούμε πράγματα. Γιατί εμείς αυτό που μας νοιάζει περισσότερο είναι
να καλυφθούμε σύμφωνα με τον νόμο αρχικά και βεβαίως να κάνουμε και τη δουλειά μας όπου χρειάζεται. Οπότε λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση υπάρχει η συσκευή, το οποίο το κόστος περίπου είναι γύρω στα 40 ευρώ. Υπάρχει η δυνατότητα της έκδοσης τιμολογίων, απεριόριστα τιμολόγια, ανά πάσα στιγμή μέσα από το κινητό τηλέφωνο. Και βεβαίως όταν λέω συσκευή POS, εννοώ να παίρνει όλες τις κάρτες και να έχει τη δυνατότητα και τις μαγνητικές κάρτες. Στην Αθήνα προφανώς δεν το έχουν αυτό. Στην επαρχία αρκετοί αγρότες ή τουλάχιστον αρκετοί οι οποίοι ήταν πρώτα στην Αγροτική Τράπεζα και λόγω επιδοτήσεων και τα λοιπά στα κτήματά τους, η τράπεζα τους είχε δώσει μαγνητικές κάρτες, όχι ανέπαφων συναλλαγών. Και για κάποιο λόγο υπάρχουν ακόμα αυτές οι μαγνητικές κάρτες. Οπότε, μάλλον δεν μπορούν να αλλάξουν αυτές οι μαγνητικές κάρτες, γιατί υπάρχει ένα καθεστώς που έχει να κάνει με τις αποδόσεις που έχουν οι κάρτες αυτές, τέλος πάντων. Μην σας κουράσω με αυτό. Υπάρχουν όμως δυνατότητα με κάρτα που θα πρέπει ο πελάτης να πληρώσει μαγνητική κάρτα. Οπότε λοιπόν μιλάμε για συσκευή η οποία είναι φορητή, αυτόνομη, συνδέεται, εκδίδει τιμολόγια μέσω του κινητού τηλεφώνου και προσέξτε, τι σας είπα στην αρχή, η συσκευή POS θέλει ίντερνετ για να μπορεί να εγκριθεί. Η συσκευή που σας λέω περιέχει αυτόνομο ίντερνετ μέσα. Δεν χρειάζεται δηλαδή ο οδηγός να πάει και να κάνει σύνδεση από το κινητό του τηλέφωνο, να κάνει hotspot, να ανοίξει συσκευή, να προσπαθήσει να κάνει συναλλαγή. Φανταστείτε, να κορνάρουν πίσω και να είσαι σε μια άκρη, να πληρωθείς και να σου γίνει εφιάλτης αυτό το πράγμα. Θα φτάσει σε σημείο που θα πεις στο πελάτη, στο χαρίζω, άντε γεια. Οπότε λοιπόν, μιλάμε, όπως σας είπα πριν, για την ευκολία, την ευχριστία, τη δυνατότητα να κάνεις πράγματα παραπάνω και βεβαίως να μην έχεις καμία δέσμευση. Επίσης, ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι από το 2018 και μετά που ασχολούμαστε με τις ηλεκτρονικές πληρωμές, είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε, όπως το κάναμε δηλαδή 30 Απριλίου στα Γιάννενα και έγινε και πάλι παρουσίαση στην Αθήνα μέσα στο Νοέμβριο, υλοποιήσαμε σαν εταιρεία το σύστημα Info-Horos Wallet. Τι είναι το Wallet? Το Info-Horos Wallet είναι αυτό το σύστημα που τι κάνει? Δένει όλες τις εξωτερικές συνδέσεις, δηλαδή την πληρωμή, την τιμολόγηση, τις προμήθειες, τα συγκεντρώνει σε ένα σημείο, κρατάει κεντρικά όλες τις συναλλαγές όσον αφορά τις προμήθειες κυρίως και μπορεί να φτάσει να αποδώσει στον οδηγό έως και 100% στο τέλος του μήνα όλες τις προμήθειες που έχουν παρακρατήσει τα τραπεζικά ιδρύματα. Αυτό πώς γίνεται? Αυτό είναι το εξής. Όπως σας είπα στην αρχή της κουβέντας μου, καλησπέρα κύριε Θανάση, από την Αρτέμιδα. Όπως σας είπα πριν, αυτό που γίνεται με τις προμήθειες, φανταστείτε είναι ένα παράδειγμα όπως οι εταιρείες τηλεπικοινωνιών που σας δίνουν μια πρόταση για ένα σταθερή γραμμή στο ίντερνετ, πρόσβαση στο ίντερνετ για παράδειγμα, και σου δίνουν δωρεάν χρόνο ομιλίας, αστικά και υπεραστικά. Και σου λένε, ξέρω εγώ, 25 ευρώ, 30 ευρώ. Σκεφτείτε ότι αν όλοι σηκώσουμε το τηλέφωνο αρχές του μήνα, μιλήσουμε μεταξύ μας με άλλο πάροχο. Εγώ έχω Κοσμοτέ, εσείς έχετε Vodafone, σηκώσω εγώ και μιλάω με τη Vodafone. Και το κλείσουμε όλοι αυτό το τέλος του μήνα, για 30 μέρες, φαλήρισαν οι εταιρείες. Βασίζονται λοιπόν στο τι γίνεται από θέμα κίνησης. Οπότε, εγώ που κάνω πολλή κίνηση σε τηλέφωνα είμαι ωφελημένος. Αυτός που δεν κάνει κίνηση σε τηλέφωνα είναι χαμένος. Όμως όλοι πληρώνουν μια πάγια
σύνδεση. Το InfoHorus Wallet λοιπόν τι είναι? Είναι ένα σύστημα το οποίο ελέγχει για να αποδώσει τις προμήθειες από όλες τις κινήσεις που γίνονται από 8.000 οδηγούς σε όλη την Ελλάδα. Από οποιοδήποτε τραπεζικό ίδρυμα. Αρκεί να χρησιμοποιηθεί. Όταν λοιπόν χρησιμοποιούμε το InfoHorus Wallet, έχουμε τη δυνατότητα να μας επιστρέψει πίσω. Το κάθε κέντρο που συνεργαζόμαστε κάνει σύμβαση με το InfoHorus Wallet για να του αποδώσει τις προμήθειες. Οπότε λοιπόν, κάθε σύνδεση σε ένα κέντρο συνδέεται, καταγράφονται οι προμήθειες και αποδίδονται πίσω. Όλη η διαδικασία αυτή έχει να κάνει για να μην σας μπερδεύω, ένα παρόμοιο γεγονός με το airtime που λέμε στους παρόχους τηλεπικοινωνιών. Η δυνατότητα λοιπόν αυτή συνδέεται αφενός με το σύστημα που σας είπα πριν, με μοναδικό κόστος 40 ευρώ την προμήθεια του της συσκευής, με αυτόνομο ίντερνετ, δηλαδή έχετε μία συσκευή που κάνει 40 ευρώ και από εκεί πέρα έχετε αυτόνομο ίντερνετ και έχετε τη δυνατότητα να εισπράττετε με κάρτες, χωρίς κανένα άλλο πάγιο. Ούτε από λογαριασμό επαγγελματικό, ούτε από τη συσκευή, ούτε από τίποτα. Το μόνο που παίζει μετά είναι οι προμήθειες που, όπως είπα, μπορεί να φτάσουν έως και 0, στην πολύ καλή την περίπτωση. Εγώ θα σου πω ότι είναι χωρίς απόδοση προμηθειών από 0,1, μάλλον με απόδοση προμηθειών από 0,1 έως 1,4%. Τη στιγμή που όλοι οι υπόλοιποι πραγματικές είναι από 1,6 έως 2,2. Ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Η διαδικασία ενεργοποίησης με το σύστημα που σας είπαμε πριν ότι χρειάζεται κάρτα με λατινικούς χαρακτήρες. Αν όχι, πηγαίνουμε λοιπόν στις τράπεζες και εκεί μας ζητάνε τη μάνα μας και τον πατέρα μας. Καθαριστικά, φορολογικές ενημερότητες ενδεχομένως, ποτέ δεν το κατάλαβα αυτό. Κάποιος που λέει χρωστάει, ξέρω εγώ, στην εφορία οτιδήποτε, δεν του δίνει τράπεζα, άλλο αυτό. Τέλος πάντων, τουλάχιστον αυτά ίσχυαν παλιά. Δεν γνωρίζω αν γίνεται και τώρα, για να είμαι ειλικρινής. Μπορεί τώρα να βάλανε μυαλό και να δίνουν τη δυνατότητα στον κόσμο να συνδεθεί και να μπορεί να εισπράξει άνετα. Τέλος πάντων, οπότε αν μιλάμε για τις τράπεζες που ζητάνε ένα σωρό χαρτιά, πάτε εκεί. Αν μιλάμε για οντότητες που γίνεται μέσα από υπολογιστή ή μέσα από κινητό τηλέφωνο, χρειάζεται οπωσδήποτε ταυτότητα με λατινικούς χαρακτήρες, όμως αυτό δεν φτάνει. Εμείς λοιπόν δίνουμε τη δυνατότητα να γίνει η ενεργοποίηση του επαγγελματικού λογαριασμού κατ' επέκταση του Iris και βέβαια και το POS με απλά το δίπλωμα το μικρό. Θεωρώ ότι όλοι οι επαγγελματίες οδηγοί, εφόσον κάθε 5 χρόνια ανανεώνεται, έχουν πλέον το μικρό δίπλωμα. Που το μικρό δίπλωμα έχει τη δυνατότητα και λατινικούς χαρακτήρες. Οπότε, συνοψίζοντας, θέλω να σας πω ότι όλη η διαδικασία θέλει λίγο προσοχή και απλά να μην πέσουμε όλοι με τα μούτρα στις τράπεζες για να προχωρήσουμε και να είμαστε καλυμμένοι. Ναι, να ενδιαφερθούμε. Ναι, να ρωτήσουμε. Βεβαίως να ρωτήσουμε. Ναι, να μάθουμε τι προθεσμίες έχουμε. Αλλά μάθετε τα πάντα. Εγώ λοιπόν, αυτός που ήταν ο λόγος σήμερα της πρώτη μας επικοινωνίας αυτής και εσείς θα μου πείτε, εσείς θα κρίνετε αν αξίζει να έχουμε μια τέτοια επικοινωνία. Σκοπός μου ήταν δηλαδή μια φορά το μήνα να έχουμε μια τέτοια επικοινωνία έτσι ώστε να απαντάω και να λύνω διάφορα θέματα που ενδεχομένως σας απασχολούν και λόγω της θέσης μου να μπορέσω να σας πω και τι άλλο μπορεί να έρθει μετά όσο μπορώ να γνωρίζω στον κλάδο σας. Σαν πρώην συνάδελφοι, τουλάχιστον όσοι με γνωρίζετε, κατά το παρελθόν έχω χρήσει και οδηγός ταξί για ένα εξάμηνο, πολύ παρελθόν. Τέλος πάντων, οπότε η πρώτη μας επικοινωνία ήταν περισσότερο να σε ενημερώσω για το να μην αγχωθείτε, να μην κάνετε βιαστικές κινήσεις όσον αφορά για ενεργοποιήσεις, να ενημερωθείτε απλά. Εγώ είμαι στη διάθεση των κέντρων σας για οποιαδήποτε περισσότερη πλέον επικοινωνία και λεπτομέρειες, πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε, τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να
προχωρήσουμε μαζί ή πώς μπορώ να σας συμβουλέψω να προχωρήσετε και με τις τράπεζες ή οποιονδήποτε άλλο εσείς νομίζετε ότι σας συμφέρει. Από εκεί και πέρα, εγώ αυτό που θέλω να τονίσω και να σας πω και τις προθεσμίες είναι ότι μέχρι τέλος Ιανουαρίου, να ξανατονίσω ότι θα πρέπει να έχετε ξεκινήσει την δυνατότητα να προμηθευτείτε POS. Λογαριασμό επαγγελματικό θα πρέπει ήδη να έχετε βγάλει, γιατί μετά τα πρόστιμα είναι, αν θυμάμαι καλά, 1.000 ευρώ αν δεν έχουμε επαγγελματικό λογαριασμό και 1.500 ευρώ αν δεν έχουμε POS. Αν θυμάμαι καλά, ήταν ανάποδο. Και βεβαίως 100 ευρώ πρόστιμο για κάθε καθυστέρηση ενεργοποίησης αυτών. Οπότε, αυτά από μένα. Αυτό το χρονικό διάστημα τουλάχιστον ήθελα, μετά από επικοινωνία που είχαμε πάρα πολύ κόσμο, να σας πω αυτά που γνωρίζω. Και βέβαια, μια και αναφέρθηκα σε όλη τη διαδικασία και να σας πω τι εννοώ και τιμολόγηση, ηλεκτρονική τιμολόγηση κτλ. Επιτρέψτε μου να σας δείξω το πώς μπορεί να γίνει μια ηλεκτρονική τιμολόγηση. Πώς μπορούμε δηλαδή να κόψουμε, να στείλουμε στον πελάτη κτλ. Όλη τη διαδικασία της έκδοσης παραστατικού, τιμολογίου κτλ. Οπότε λοιπόν, θα σας δείξω έτσι γρήγορα μία διαδικασία το πώς μπορεί να γίνει ηλεκτρονική τιμολόγηση. Αυτό λοιπόν είναι το Info-Horos Wallet, όπως βλέπουμε εδώ, το οποίο όσοι χρησιμοποιούν το σύστημα Autotaxi, κατευθείαν η εντολή πληρωμής πηγαίνει εδώ. Όσοι χρησιμοποιούν πελάτες τη δυνατότητα πληρωμής μέσα από την εφαρμογή που έχουμε πλέον διαθέσιμη, την εφαρμογή των κέντρων, δηλαδή όποιος πελάτης επιθυμεί να πληρώσει ηλεκτρονικά, έρχεται κατευθείαν η πληρωμή εδώ κτλ. Δεν είναι υποχρεωτικό δηλαδή το Info-Horos Wallet να είναι στην ίδια συσκευή. Οπότε λοιπόν, προσέξτε ποια είναι η διαδικασία. Ας υποθέσουμε ότι γίνεται μία συναλλαγή 15 ευρώ, πληρωμή με κάρτα, συνέχεια. 15 ευρώ με κάρτα. Πλησιάζω την κάρτα δίπλα μέχρι να γίνει συναλλαγή, να γνωρίσει το κινητό τηλέφωνο. Ωραία. Ολοκληρώθηκε η συναλλαγή. Εγώ γνωρίζω αυτή τη στιγμή ότι, σαν οδηγός ταξί, ότι πληρώθηκα και του λέω του πελάτη. Χρειάζεται τιμολόγιο, μου λέει ο πελάτης, τιμολόγιο. Το μόνο πράγμα που κάνω είναι πληκτρολογώ το αφημί. 47, 42, 20, κατευθείαν. Αναγνωρίζω ότι τα στοιχεία φιλτράρονται κατευθείαν από το My Data. Αυτή τη στιγμή πατάω τιμολόγιο, έκδοση τιμολογίου, ναι. Προσέξτε. Και υπάρχει δυνατότητα ο πελάτης να σκανάρει και να πάρει το τιμολόγιο κατευθείαν. Βέβαια, να σας πω, όταν λέμε έκδοση τιμολογίου στο My Data, τι σημαίνει? Έχει ενημερωθεί το τάξη του πελάτη. Έχει ενημερωθεί το τάξη το δικό σας εκείνη τη χρονική στιγμή. Έχει ενημερωθεί ο λογιστής σας. Στις περιοδικές δηλώσεις βγαίνουν όλα αυτόματα, αλλά ο πελάτης θέλει και μια απόδειξη ότι όντως πληρώθηκε. Έχουμε λοιπόν τη δυνατότητα είτε να πληκτρολογήσουμε το κινητό του τηλέφωνο και να πάει με μήνυμα το τιμολόγιο ή απλά σκανάρει από αυτό το QR code εδώ να πάρει το τιμολόγιο. Όταν λοιπόν μας ζητήσει τιμολόγιο, σημαντικό, εμείς τι έχουμε κάνει? Έχει εκδοθεί απόδειξη, αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, δεν μιλάω για πρώτη Τετάρτου και μετά που θα αλλάξουν τα πράγματα, μιλάω μέχρι τώρα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν εμείς έχει βγει από την ταμιακή μας μηχανή το 15 ευρώ και αυτό θέλει τιμολόγιο. Οπότε λοιπόν εμείς το εκδώσαμε τιμολόγιο και θα πρέπει να ακυρώσουμε τη δική μας ταμιακή. Για να ακυρώσουμε τη δική μας ταμιακή πατάμε ολοκλήρωση. Τραβάμε λοιπόν απόδειξη, παραδείγματος χάρη, εδώ μία συγκεκριμένη, εδώ πατάμε την απόδειξη. Οκ. Αυτό λοιπόν πρακτικά
διάβασε την απόδειξη, κρατήσαμε την απόδειξη, έχουμε δύο τρόπους. Ή την ακυρώνουμε εμείς απευθείας ή την ακυρώνει ο λογιστής μας, όπως ακριβώς γίνεται μέχρι τώρα. Αυτή η διαδικασία ολοκληρώθηκε, ήταν όλο το σύστημα όσον αφορά το Infogorus Wallet. Οπότε λοιπόν, σας έδειξα μερικά πράγματα από το Infogorus Wallet. Παραδείγματος χάρη, έχετε τη δυνατότητα να δείτε όλες τις συναλλαγές σας, έχετε τη δυνατότητα να ακυρώσετε μια απόδειξη, γιατί υπάρχει μαζί με το Infogorus Wallet και όλο αυτό που σας έδειξα, υπάρχει και μια πλατφόρμα που πάει σε υπολογιστή. Υπάρχει εκτός από υπολογιστή στο κινητό τηλέφωνο που μπορεί να κάνει και ακύρωση, επανεκτύπωση του παραστατικού, επανέκδοση, πιστωτικό. Είναι μια πλήρη λογιστική διαχείριση. Οπότε, για να μην σας κουράζω, αρχικά χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω αρκετό κόσμο, από ό,τι φάνηκε ήταν ενδιαφέρον αυτά που είχαμε να πούμε σήμερα και εσείς θα αποφασίζετε, όπως σας είπα πριν, αν αυτό θέλετε να το κάνουμε τακτικά, για να έχουμε μια επικοινωνία ειλικρινή, να ανταλλάσσουμε απόψεις και μέλημά μου, τουλάχιστον για όσοι με γνωρίζουν ή όσοι δεν με γνωρίζουν το μαθαίνουν τώρα, είναι να ενημερωθείτε όσο πιο καλύτερα γίνεται. Όταν είστε πολύ καλά ενημερωμένοι, θα πρέπει να έχετε και όταν ενημερωθείτε πολύ καλά, θα έχετε και τη δυνατότητα να πάρετε τις σωστές αποφάσεις. Για να γίνει συναλλαγή πρέπει η συσκευή μας να διαθέτει NFC. Εάν μιλάμε για software, ναι, θα πρέπει να διαθέτει NFC. Εάν δεν διαθέτει NFC, είναι κρίμα να πάμε να αγοράσουμε τώρα ένα κινητό τηλέφωνο για αυτή τη δουλειά. Ενδεχομένως μπορούμε να το κάνουμε πιο μετά. Μπορούμε κατευθείαν να προμηθευτούμε συσκευή με 40 ευρώ για να κάνουμε όλη τη δουλειά μας. 40 ευρώ συσκευή είναι πρακτικά μια μικρούλα συσκευή η οποία μπορεί να έχει τη δυνατότητα να σκανάρει κάρτα, να περάσει ανέπαφα και βέβαια με δικό της ίντερνετ. Πρακτικά είναι το NFC σε μια συσκευή που δεν είναι κινητό τηλέφωνο. Οπότε λοιπόν, εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Οπότε λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια άλλη ερώτηση, απορία. Το βίντεο που ξεκινήσαμε και σήμερα περάσαμε και τη μία ώρα, ελπίζω να μην σας κούρασα. Θα είναι και διαθέσιμο βέβαια στο κανάλι στο YouTube και θα μπορείτε και από εκεί να το ξαναδείτε και να θυμηθούμε όλα αυτά τα οποία είπαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ σε όλους που ήσασταν εδώ. Ελπίζω να μην δεσμεύσατε χρόνο επαγγελματικό ή τουλάχιστον να ήταν χρήσιμα αυτά τα οποία είπαμε. Εύχομαι και πάλι καλή χρονιά σε όλους, με υγεία πάνω απ' όλα και όσο το δυνατόν λιγότερο άγχος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό βράδυ.